Ναι. Έλα λαβιδάκι μου. Μικρό, ναι, και τ' άλλο μικρό ήταν μάλακα. Και σου βγήκε σου φρανάποδα. Ναι, αλλά το κάτσε μάλακα δεν έχω φτιαγμένο. Θα το κλείσω, Τι όχι. Είσαι τόσο σίγουρος ότι είναι τόσο μικρό? Η γκόμενα του είναι. Μπορεί να μην είναι μαγιάτικο μάκι. Κάτσε σου πάρω μαπά. Έτσι. Μια πετσετούλα θες. Δεν είναι μικρό. Το τραβάει τώρα από μέσα. Ναι, πιο μικρό είναι, εντάξει. Δεν πάω να χτυπιέσαι. Το κλείνω.